Τραβά. Τράβηξε τι. Πάρ' το μαχαίρι. Έχει δες κόμπο τώρα. Πρώτη σήμερα. Πρέπει να το γελίσει τώρα. Ξανά δεύτερο κόμπο του πιάνε. Πάει να το σκοτώσω. Έχεις πεις διαβαλή. Μην κόψεις μπετονιά όμως, γιατί θα έχεις. Τον κανόνισε. Μικρή είναι. Έτσι. Όχι την πεδονιά, μόνο το κεφάλι, στο μυαλό μας έτσι. Τη σκόρεις του λόγου.